Γεια σας, είμαι η Σοφία και θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα ωραίο βραχιόλι. Θα χρειαστείτε 21 ροζ δίχρωμα, 18 μοβ δίχρωμα και 11 ροζ. Θα χρειαστείτε και ένα ακόμα για να το κλειδώσετε ροζ, οπότε 12 ροζ. Τώρα αρχίζουμε να πλέκουμε σαν να είναι κανονικός καταράχτης. Απλά εδώ αυτά τα συνθετικά λαστιχάκια που το ενώνουν όλο δεν είναι τρίγωνα, αλλά είναι διαγώνια.